Γύρνα τον Τούμπα. Πιάσ' τον Ρόκι. Ρόκι, έλα. Έλα, Ρόκι. Έλα. Δώσ' το σου, Ρόκι, δώσ' τον. Έλα, Ρόκι. Έλα. Μπράβο. Μπράβο, αγόρι μου, μπράβο. Ωραίος ο Ροκάκης. Ωραίος ο Ροκάκης. Όπα, θα μας το ξεσκίσεις. Ράτα τον. Σιγά ρε. Άστο ρε μαλάκα. Όπα, θα μας φας και εμάς τον πάτο. Όπα, φτάνει. Όπα ρε. Φτάνει. Ένα λαγουδάκι. Φρεσκότατο. Ωραίο πράγμα. Στη Φάδο έχουμε σήμερα. Βγήκαμε για μπεκατσούρες και πήραμε το λαγουδάκο. Όπα, Ροκάκι. Ήσυχα, Ρόκι. Λοιπόν, ένα από τα καλύτερα έχουμε. Δικός μας είναι, Ρόκι. Ήσυχα. Όπα, Ροκάκι, όπα, γορίνα μου. Ήσυχα. Φτάνει, φτάνει, φτάνει. Να φας και Ήσυχα. εμάς. Αχ, με δάκωσε κιόλας. Ήσυχα.